Μία. Κάνε καλή πάσα. Πίσω, βρείτε πέντε. Άρη το 26, Μαρία το 35, το 45. Σύρεμα. Νίκο, έχει πάλι κέντρο, Πάμε. Είναι μισό κήπεδο. Πιέσαρη. Πολύ ωραία. Πέσε. Πήγαμε. Ποιος είναι εδώ? Ποιος είναι εδώ? Ποιος είναι? Πάμε, out φιλοθέη. Παίξτε! 41, τι κάνετε εκεί? Δεν πέρα, Αντώνη. Απλή σπάση έχουν γίνει. Δυναμική. Πάμε, πίσω, το παίξεις. Τώρα το καλάθι είναι, την μπάλα φωνάζει. Πού και δεν είσαι, Λεωνίδα? Μία. Έλα. Ξέρουμε το αυτοκίνητο σου. Να βρείτε παίξες! Τι μαρκάρετε! Τσάρτρια την μπάλα, τσάρτρια δώρη μου την μπάλα. Δεν πειράζει. Γύρω, μαμένα. Βρείτε παίξες! Δίνω κόσμο. Μάρι. Δεν πειράζει. Τώρα, στην πάω, πίσω, τώρα πήγαινε στην πάω. Είναι εκεί. Στο κράτη, πήρε εκεί. Στο κράτη μορκάτι το συγκριάτης. Δύο έχει. Δεν θα λήξει πέλη. Θα σας πάρω από το χεράκι, και να σας πάω εκεί, να σας δω τι μαρκάρετε. Τι θέση παίζεις? Ναι. Γιατί μαρκάρετε τώρα? Είναι δυνατόν? Είναι μάσκερα να το πέσετε τώρα. Γιατί μαρκάρετε το ψηλό? Και καλά μια φορά. Ξεκινά τον Ιράκο το τρίποντο. Τα αρχίσαμε. 5 άμυνες παίξαμε. Και μαρκάρετε έναν άλλο. Αλλά εμείς που πήγαμε... Και ότι εμείς κάναμε τότε να πείτε. Δίνω μπάλα ακόμα. Του πλουμπούκι μου πέσετε τώρα, πάτε μια μπάλα και μην πέσετε να ανοιχτό εδώ έξω. Όχι εδώ. Παίξτε θα βρείτε, ξέρεις το μαγκάλι. Ξέρεις το μαγκάλι. Ποιο μαγκάλι. Δεν ξέρει. Πέντε πάνω κάτω, δεν ξέρει το μαγκάλι. Το σύστημα του λόγου. Δεν ξέρει το μαγκάλι. Δοκιμάστε την μπάλα. Ταυλό ρε αρισμάνε μου, μόνος μου από κάτω ταυλό. Μάριε, ταυλό. Θα το έχεις εσύ Σοκράτη. Μάλλον το 4 το πάρει ο Λευτέρης. Σοκράτη πάρε το 5. Και η περιφερειακή αναλόγως. Ναι, πάρε εδώ εσύ Λεωνίδα. Δίνω κόμμα, πάμε. Γρήγορες πάσεις, γρήγορες. Καλό είναι, καλό είναι. Μπράβο, μπράβο, πάμε. Έτσι.
Δυναμικό, δυναμικό. Δεν περνάς τον Γιώργο. Τι φοβάσαι! Γι' αυτό τον φωνάζει να σου κάνει σκριν, Γιώργο. Για να σταματήσεις. Μην τον φωνάζει καθόλου. Το σκριν το παίρνει για κάποιον λόγο. Όχι για να σταματήσεις. Καλό είναι, πάμε. Σήκω, Μαρία, σήκω, σήκω. Ωραία, το out. Το out. Πάμε κλειστά, παίρνει. Κοιτάξτε που είναι η μπάλα πρώτα. Ωραία. Εσύ Παναγιωτόπουλο. Φύγα. Γύρνα, Άρη. Άρη ψάχνει. Άρη. Πάμε, πάμε. Πάμε φιλοθέη μπάλα. Διδεύετε. Άστο το out εσύ. Πιέσαι, πιέσαι. Μπράβο, Αντώνη, μπράβο. Μην Μπορούμε μπει να μπάλα βάλουμε μέσα. μπάλα μέσα. Μην μπει μπάλα μέσα, Αντώνη. Πολύ ωραία. Άρνηση, άρνηση. Άλλος. Πάμε πίσω, πίσω, πίσω. Μην τα παίξεις. Γρήγορα, Σοκράτη. Γρήγορα, πες το παίξεις. Πάμε, πάμε. Δίνε μπάλα, δίνε. Ανέβα, ανέβα, ανέβα. Δίνω κόπο, ανοιχτά. Δεν είναι αποστάσα. Δεν είναι αποστάσα. Πάμε. Σαν κάτι να είναι. Πάμε, πήγαμε. Πάμε φιλοθέια, Μάτι. Σε πέρασε, πήγε πιο γρήγορα το σένα με την μπάλα. Πάμε. Δεν τρέχεις. Μη σηκωθείς. Πάει κέντρο, κέντρο, ωραία, άλλος. Πάμε πίσω γρήγορα, έλα. Δώσε, άλλος, γρήγορα η μπάλα, έλα, δώστε, φύγε. Ωραία, πάσα. Έλα ρε Λευτέρη. Έλειξε! Μα... Πάει κέντρο. Ψηλά, πάρτε, κούτα. Ελάτε και οι πέντε έξω, Αυτό δεν είναι θέαμα. Θα φύγει ο κόσμος που ήρθε, δεν μπορεί να βλέπει αυτό το πράγμα. Άλλο άθλημα είναι. Το άλλο, δική μας είναι η μπάλα, στο κράτη. Πάμε, ανοιχτά. Είναι το πάμε. Κομμάνης, έλα. Δημήτρη, όχι τόσο, μπράβο Άκη, μπράβο. Μπάλα μας είναι η μπάλα. Πάμε out, Δεν παίρνει. 14, μπορεί. Καμίλα. Λέμε Νικόλα, μην κλείνεσαι. Πάρ' την μπάλα, μπροστά σου την μέσα. Μην πάει κέντρο. Άργησε. Έρνα την πάρει. Σωστό. Αν το είδες μόνος σου, μπράβο. Πάμε, δίνω κόπο. Βρείτε πες. Δημήτρη, Νικόλα. Μην κοιτάς μόνο τον ένα, και τον δύο, ωραία. Απείλησε. Ανοιχτά, Θοδωρή. Φάουλ νούμερο 29.
Γιώργο, μη σε περάσει, βάλει το σώμα σου. Έλα το Καρδέλης. Θοδωρή, πού είναι η θέση? Και λίγο τα πόδια σου, σου φτάσει με εδώ στο Άκη πάρει σημείο 23, Σοκράτη, στο 5, ωραία. Χαμήλος, χαμήλος. Μπράβο, μπράβο, μπράβο. Άλλος. Πάμε φιλοθέη μπάλα. Δεν παίξε. Την κόβεις στην πλάτη. Μπράβο, Θοδωρή. Άλλος. Πιο κοντά. Πίσω, πίσω. Μετά το κέντρο μαρκάρεις, πάμε. Ωραία, μπράβο. Να το πάρεις, Πάμε, κοίτα τη μέσα, κοίτα τη μέσα. Κοίτα, φύγε Σοκράτη, φύγε. Γωνία και φύγε. Γωνία και φύγε. Εντάξει, δεν τραβάω. Πάμε, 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 τρέξε εκεί, τρέξε εκεί, Νικόλα. Πάμε, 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 πάμε! Δεν ακούς ρε, τι σου λέμε δεν ακούς. Αμήλωσε Άκη! Σήκω. Πάμε πίσω, πάμε πίσω. Κάνε το άτομο, Βάνη. Κάνε το. Πάρε θέση άλλη. Πάρε θέση γρήγορα. Ξεκινάς. Ξεκινάς. Πάμε. Ωραία. Δώστε. Συνέχισε όλο το Θοδωρή. Φύγε τώρα. Φύγε από εκεί. Πάμε, πάμε Νικό. Σήμερα Νικό. Καλό και το πειράζει, πάμε. Δύο μεριά από εδώ, δεν έκανα μια αλλαγή. Ψάξε, μία. Πάμε. Ένα. Πόσους καθυστερήσεις έχουν, έχει τελειώσει το πρώτο. Μπράβο, Αγιώτη. Μία, πίσω. Κύριο τώρα, παίξε 4. Έλα δημιουργηθεί και ρε Αγγέλα, πονέσει. Μία καθαριάδη. Το rebound. Έλα, πάμε πίσω, μια άμυνα είναι, πάμε. Ήρεμα. 2 είναι ο Θοδωρή. Κάτω. Μπράβο, Άγγελε, μπράβο. 10.